Αχαριστία. Η αρρώστια της ψυχής. Το να μην εκτιμάς είναι ψυχική αναπηρία. Το να μην έχεις την καλή διάθεση να ανταποδώσεις την αγάπη, τη βοήθεια σε κάποιο βαθμό, σε κάποια μορφή, υποδηλώνει ψυχική φτώχεια. Αχαριστία. Η αρρώστια της ψυχής. Μία από τις πιο κοινές μορφές ψυχασθένειας είναι η αχαριστία. Όσοι θεωρούν υπερβολικό το χαρακτηρισμό, ας σκεφτούν πόσο λογική και φυσιολογική συμπεριφορά μπορεί να είναι να τσακίζεις το χέρι που σ' αγκάλιασε και σου πρόσφερε βοήθεια. Ο άνθρωπος που έχει απενεργοποιημένη συνείδηση βρίσκει δικαιολογίες για κάθε του πράξη. Η έλλειψη ενσυναίσθησης για τον συνάνθρωπο τον καθιστά αδίστακτο, εγωκεντρικό, τοξικό. Τα πολλά πρόσωπα της αγνωμοσύνης εκδηλώνονται με το να μην εκτιμάς κάτι που σου έχει χαριστεί να απολαύσεις και το καταστρέφεις. Αχάριστος είναι και εκείνος που ό,τι και να κάνεις για αυτόν δεν ικανοποιείται ποτέ. Εκείνος που διαγράφει όσα οι άλλοι έκαναν για εκείνον και να στρέφεται εναντίον τους όταν γίνεται κάποιο σφάλμα. Παραμένει πάντα δύσκολο και επώδυνο να δεχτούμε ότι ένας δικός μας άνθρωπος θα βρεθεί απέναντι μας ως εχθρός. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά ενός αχάριστου ανθρώπου? Πώς μπορεί ένας άνθρωπος να προστατεύσει και να θωρακίσει τον εαυτό του απέναντι σε έναν αχάριστο άνθρωπο? Οι αχάριστοι άνθρωποι τις περισσότερες φορές διακατέχονται από μία συνεχή γκρίνια. Γκρινιάζουν διαρκώς για τις συνθήκες ζωής τους. Δεν νιώθουν ευτυχισμένοι και πλήρεις με τίποτα. Έχουν διαρκώς απαιτήσεις από το περιβάλλον τους, θέλουν να βλέπουν ότι μπορούν να χειραγωγούν τους άλλους. Οι άνθρωποι αυτοί δεν σταματούν να ζητούν ποτέ και δυστυχώς, όσο πιο πολλά λαμβάνουν τόσο περισσότερα θα θέλουν. Το κλειδί της μεταστροφής είναι η ενδοσκόπηση, η αυτογνωσία και η πνευματικότητα. Ο άνθρωπος αλλάζει και προχωρά πέρα από γονίδια, ταμπέλες και βιώματα αν το θέλει και προσπαθεί. Η ζωή αποκτά νόημα μόνο όταν αρχίζουμε να εξημερώνουμε ένστικτα και να φωτίζουμε σκοτεινές γωνίες της ύπαρξης μας. Στη ζωή πολλοί άνθρωποι θα μας πληγώσουν και δεν θα μας εκτιμήσουν. Ας μην τιμωρήσουμε και εμείς τον εαυτό μας, ας του δώσουμε αγάπη. Το να ανοίγουμε πληγές επάνω στις πληγές είναι άδικο και μάταιο. Και να θυμόμαστε ότι η αχαριστία είναι μια πράξη η οποία βλάπτει περισσότερο το άτομο ο οποίος διακατέχεται από αυτή. Σκέψου αλλιώς. Ευχαριστώ που παρακολούθησες. Κάνε like, εγγραφή και τα λέμε σύντομα στο επόμενο βίντεο.